Ξεκινάμε με τα καροτάκια. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να βάλουμε καρπό για τα κοριτσάκια στην αποθήκη. Βλέπετε ότι δεν μπορώ να είμαι πουθενά μόνη μου. Λοιπόν, και εδώ έχω και ένα μικρό μπολάκι το οποίο το μετράω για το πόσο θα βάλω, τέλος πάντων. Θα βάλουμε και λίγο καραμέλα και λίγο καρπό. Και εννοείται τώρα θα φανεί στην κάτω γωνία δεξιά το ένα μου το κοριτσάκι. Και όχι, δεν εννοώ τα λογάκια, αλλά η μια γαντούλα μου. Τη σκιά, τη βλέπετε τη σκιά κάτω στα πόδια. Λοιπόν, νομίζω, όχι, ήρθε πρώτα σε μένα, ψέματα. Λοιπόν, μπερδεύτηκα, από την άλλη γωνία. Πάντα έχω τη γλυκιά μου παρέα και τις κότες, οι οποίες πάντα μπαίνουν στα ύπουλα στην αποθήκη, ώστε όλο και κάτι να κλέψουν φυσικά. Και πάντα θα έρθει ο μικρός μου έλεγχος, το ζαχαρινάκι εδώ πέρα. Δεν φαίνεται πολύ καλά βέβαια, γιατί είναι και αυτό σκούρο το ζουζουνάκι μου. Αλλά πάντα έρχεται να ελέγξει αν είναι όλα καλά με το φαγητό από τα άλογα. Πάντα. Και το τζιντζεράκι εκεί πέρα φυσικά, εννοείται. Και λίγα χάδια όπως πάντα. Εδώ πέρα θα τους βάλω λίγο νεράκι εντωμεταξύ, ώστε όταν το τρώνε να μην πηγαίνει στα ροθούνια τους η σκόνη και μποκώνουν και τους ενοχλούν. Όχι ότι θα το φάνε, αλλά γιατί όχι, ξέρω εγώ. Να είναι λίγο πιο εύκολο και για τα ζώα. Και φυσικά θα βάλουμε το ανθοίαμά μας, παιδιά. Έχω φτιάξει ειδικό ανθοίαμα για τα κορίτσια, για να είναι πιο ήρεμες, για να μην έχουν φοβίες κτλ. Τόσο καιρό με αυτό την έχουμε βγάλει, πραγματικά, γιατί ήταν πάρα πολύ άγρια στην αρχή. Είναι λογικό, άλλαξαν περιβάλλον, άλλαξαν ανθρώπους κτλ. Και μόνο η αλλαγή περιβάλλοντος για αυτές ήταν ένα πολύ μεγάλο θέμα. Οπότε έπρεπε να πάρουν το ανθοίαμά τους και να αρχίσουν να συνηθίζουν. Το ανθοίαμα δεν μας τουρώνει ούτε τους ανθρώπους ούτε τα ζώα, επειδή είπα στην αρχή ότι είναι πολύ ήρεμες. Εννοώ ότι τις βοηθάει να κατανοήσουν πού είναι, ότι δεν έχουν λόγο να φοβούνται, να μάθουν και εμάς. Παίρνουμε και εμείς αντίστοιχα ανθοιάματα φυσικά για να μπορούμε να βοηθήσουμε και εμείς τα ζώα. Και εμένα προφανώς δεν με βοηθά τα ανθιάματα, γιατί το παίζω Hulk εδώ. Hulk, ξέρω εγώ πώς λέγεται. Και φυσικά το άλλο το σήκωσε ο Βασίλης, γιατί εγώ δεν μπορούσα. Είναι πάρα πολύ βαρύ. Τέλος πάντων. Λοιπόν, και εδώ έχουμε φτάσει πλέον στα κοριτσάκια μας, τα οποία είναι έξω αυτή τη στιγμή. Δεν γίνεται να είναι όλη μέρα μέσα, έτσι, το ξέρετε αυτό, προφανώς. Πρέπει να βγούνε, να βοσκήσουνε, τώρα όσο ακόμα μπορεί και ο καιρός. Και το βράδυ μέσα φυσικά. Και τώρα θα κάνουμε και μια μικρή αλλαγή στο μέρος που είναι η Εσμεράλντα, γιατί εκεί πλέον το φαγε, λιχούδο, δεν άφησε τίποτα. Δεν ξέρω αν είναι όλα τα ζώα, παιδιά, έτσι τόσο λιχούδικα ή είναι μόνο τα δικά μας, δεν ξέρω. Υπάρχει και μια πιθανότητα βέβαια να τις έχω κακομάθει και εγώ λίγο, γιατί τους δίνω κάθε μέρα λιχουδιές. Δεν μπορώ, ρε παιδιά, όταν με κοιτάνε με αυτά τα μάτια, πώς θα γίνει δηλαδή, δεν μπορείς να αντισταθείς αυτές τις μουτσούνες. Δεν γίνεται αντικειμενικά, δηλαδή πραγματικά πείτε μου, εσείς μπορείτε να αντισταθείτε όταν σας κοιτάνε τα ζώα με αυτό το βλέμμα του. Και δώσε μου λίγο κάτι εμένα το γλυκάκι. Δεν μπορείς να πεις όχι. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ότι αλλάζουμε το μέρος με τον κουβά, γιατί είναι ατίθασο το μωρό μου το γλυκό. Και πρέπει να γίνει με τον κουβά για να αποσπάτε, τέλος πάντων. Εν τέλει, εντάξει, όλα καλά, τα καταφέραμε φυσικά. Και συνεχίζουμε. Η άλλη βλέπετε τώρα, η Κλεοπάτρα εκεί πέρα τρέχει. Κακώς εγώ δεν το έβαλα λίγο πιο κοντά την κάμερα. Πολύ χαζομάρα. Και κάνει χαζομάρες, και αυτή να εννοείται. Γιατί σου λέει τώρα, πού την πας την κόρη μου, ξέρω εγώ, είναι μάνα και κόρη. Πού την πας την κόρη μου, και γιατί αυτή τρώει λιχουδιά και δεν τρώω εγώ. Έχουμε και λίγες ζήλιες. Σαν μικρά μωρά. Δεν ξέρω. Όταν έχεις άλογα, νομίζω ότι είναι
σαν να έχεις ένα τεράστιο κουτάβι. Δεν μπορώ να το περιγράψω αλλιώς. Και εννοείται κάνουν όλοι χαζομάρες, δεν το συζητώ. Και ήρθε η ώρα και της Κλεοπάτρας να αλλάξει μέρος. Η Κλεοπάτρα είναι λίγο πιο εύκολη, γιατί εγώ θα πάω στην γωνία κάτω, στην οποία μέχρι εκεί πρέπει να φτάσει, και θα την περιμένω απλά εκεί να έρθει, ξέρω εγώ. Αυτό, τίποτα, είναι πολύ πιο εύκολη. Εντάξει, κάθε μια έχει βέβαια το χαρακτήρα της, δεν έχει να λέει κάτι αυτό. Όχι ότι είναι ορίστε, ας πούμε, τον τραβάει το Βασίλη από την ανυπομονησία της, οκ. Πάντως να ξέρετε, για όσους δεν ξέρετε, ότι τα άλογα δεν είναι έτσι πως τα παρουσιάζουμε. Μας τα έχουν παρουσιάσει βασικά, είτε θες μέσα από τα παιδικά, είτε από τις ταινίες. Δεν είναι παιδιά φιλήσυχα ζώα, προς τους ξένους τουλάχιστον. Μπορεί με τους ιδιοκτήτες τους να είναι υπέροχα, δεν είναι όμως πάντα με τους ξένους. Εμάς, ας πούμε, με τους ξένους δεν είναι καλές. Δεν είναι φιλικές, δεν είναι, πώς να το πω, για παιδιά, πώς λένε μερικοί, ξέρω εγώ, άλογο για παιδιά. Και κανένα άλογο δεν είναι για παιδιά. Δεν μπορείς να πεις ότι βάζω το παιδί μου πάνω και τα αφήνω και είναι ok. Πάντα πρέπει να υπάρχει ο γονιός δίπλα, κάποιος που να ξέρει κτλ. Και ποτέ δεν πλησιάζουμε ένα άγνωστο άλογο, γιατί είναι μεγάλα ζώα και μπορούν να μας σκοτώσουν. Να το ξέρετε αυτό. Είναι 400 κιλά, έχουν πάρα πολύ δύναμη και θέλει πάρα πολύ προσοχή. Δεν πάμε σε ξένα ζώα, το τονίζω, έτσι γιατί μας αρέσουνε. Δεν ξέρεις πώς θα αντιδράσει το ζώο, δεν ξέρεις πώς θα σε δει, μπορεί να σε δει σαν απειλή και να σου ορμήξει. Και δεν έχει γυρισμό, ας το πατήσει, πώς να σας το πω. Οπότε προσοχή. Είναι πολύ όμορφα ζώα, είναι πανέξυπνα ζώα και άμα σε αγαπήσουν δεν περιγράφεται, είναι φανταστικά, αλλά θέλουν προσοχή ακόμα και όταν είναι δικά σου, γιατί είναι ζωοθύραμα και τρομάζει εύκολα και αντιδράει απότομα. Είναι πολύ το λογικό. Επίσης, να σας επιστήσω την προσοχή ότι όταν παίρνετε ένα καινούριο ζώο, το οποίο είναι και μεγάλο σε ηλικία, δεν είναι κουτάβι, ξέρω εγώ, δεν είναι μωρό, θέλει το χρόνο του. Και αυτό και εμείς. Και το διδακτικό, ας πούμε διδακτικό του βίντεο είναι ότι το να έχει ζώα είναι μεγάλη ευθύνη και οι ώρες ξερνιασιάς μαζί τους ίσως είναι λιγότερες από τις ώρες τις οποίες πραγματικά έχουν ανάγκη τα ζώα από φροντίδα και από αγάπη. Εμείς ανεβαίνουμε πάνω, κάνουμε μια βόλτα και περνάμε ωραία. Όμως οι υπόλοιπες ώρες είναι φαγητό, νερό, τσεκάρισμα, πετάλωμα και ούτω καθεξής. Απολαύστε λοιπόν εδώ το ζουζούνι μου να τρώει, που έχει βγάλει την γλυκιά της γλωσσίτσα πέρα από το κουβά από τη λαμαργία, και να απολαμβάνετε, παιδιά, τη ζωή όπως απολαμβάνει η Εσμεράλδα, όπως βλέπετε εδώ με τη γλώσσα, τον καρπό της.